βραβείο για το καλύτερο βίντεο για το συγκρότημα της χρονιάς πάει στις Μέλισσες. Μέλισσες. Έλεγες να μη σ' αφήσω, μόνο εσένα να αγαπήσω. Μα σαν σύννεφο σκορπάς. Και ευχαριστούμε όλους εσάς που αυτά τα 4 χρόνια, πάρα πολλά χρόνια, μας στηρίζετε, ακούτε τα τραγούδια μας, έρχεστε όταν παίζουμε live, συνήθως τις περισσότερες φορές. Ευχαριστούμε. Σας αγαπάμε πολύ. Το μεγαλύτερο βραβείο είστε εσείς.